Την ένταση και την αγωνία του κυρίου Πανόπουλου. Ο Μεριέμ. Εκτελεί ο Μεριέμ. Μπάλα περνάει, κεφαλιά, δοκάρι. Νέτο από κοντά, 1-1 ο Άρης. Απίστευτο. Απίστευτο κυρίες και κύριοι. Συγκλονιστικό. Εκπληκτικό φινάλε. Δεν προσφέρεται σίγουρα για καρδιακούς το μάτς. Ο Νέτο 1-1 και ο Άρης από την κόλαση στον παράδεισο στέλνει το μάτς σε επαναληπτικό. Ο Νέτο σχεδόν με την εκπνοή του αγώνα. Μερικά δευτερόλεπτα ακόμα πριν ολοκληρωθεί το παιχνίδι και ο Άρης ισοφαρίζει 1-1. Τρομερές σκηνές, απίστευτο φινάλε. Μόνο το ποδόσφαιρο μπορεί να δώσει αυτές τις εικόνες και αυτές τις συγκινήσεις της. Δείτε πως το φάουλ του Μεριέμ, η πρώτη κεφαλιά στην άστοχη έξοδο που κάνει ο Λιμπερόπουλος από κοντά εκεί. Ο Νέτο απλά σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα και δίνει ακόμη μια ευκαιρία στον Άρη να διεκδικήσει την πρόκρισή του στον ημιτελικό. Ξανά εδώ 1-1 Ξάνθη Άρης. Φοβερό συγκλονιστικό φινάλε. Η κεφαλιά ήταν από τον Κάμπορα στο δοκάρι. Ο Νέτο γκολ 1-1. Και ακόμη μια φορά η ισοφάριση, τελευταίο σφύριγμα των Πανιωνίου ή Καβάλας που έχουν ακόμα 21 λεπτά για να παίξουν, καθώς στο 69 το παιχνίδι αυτό διακόπτει στην Καβάλα.